Είμαι η Κατερίνα. Έχω 2 κοριτσάκια και είμαι μονογονέας. Έχασα τον άντρα μου σε τροχαίο πριν από 2 χρόνια και από τότε μεγαλώνω τις πριγκίπισσές μου μόνη μου. Ζω στην επαρχία και επειδή η κοινωνία εδώ είναι κλειστή, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Με τους γονείς μου δεν είχα τις καλύτερες σχέσεις, αλλά όσο ήμουν παντρεμένη και δεν έμενα μαζί τους, ήμασταν τυπικά καλά. Όταν έχασα τον άντρα μου, για συναισθηματικούς λόγους δεν μπορούσα να συνεχίσω να μένω στο σπίτι που ζήσαμε, παντρευτήκαμε και κάναμε παιδιά. Κάθε του γωνιά ήταν μαχαίρι στη καρδιά μου. Αποφάσισα να το αφήσω και να φύγω και όποτε ένιωθα έτοιμη ή όταν μεγάλωναν τα παιδιά μου θα έμπαιναν εκείνα μέσα. Μόλις βρήκα ενοικιαστή, κανονίσαμε την ημερομηνία που θα έφευγα και επειδή δεν είχα χρήματα να νοικιάσω άλλο σπίτι και ήθελα να μαζέψω λεφτά να ξεχρεώσω κάποια δάνεια, πήγαμε να μείνουμε στους γονείς μου. Στην αρχή όλα καλά. Δούλευα, μου κρατούσαν τα παιδιά και όποτε επέστρεφα από τη δουλειά παίζαμε ή κάναμε δουλειές. Μόλις πέρασε λίγο ο καιρός, άλλαξαν στάση απέναντί μου. Αν αργούσα λίγο να γυρίσω από το γραφείο, μετρούσαν και τα δευτερόλεπτα. Αν ήθελα ένα Σάββατο το μήνα να βγω με μία φίλη για έναν καφέ, έλεγαν ότι δεν μπορούσαν να μου κρατήσουν τα παιδιά. Και μια φορά που με πήρε ο διευθυντής μου να με ρωτήσει κάτι για κάποια τιμολόγια, μου έκαναν ανάκριση ποιος ήταν αυτός και τι ήθελε, και εγώ ήμουν χήρα και έπρεπε να προσέχω. Πολύ γρήγορα η συμβίωση μαζί τους άρχισε να με πνίγει και δυστυχώς έβαλε σε κίνδυνο τα κορίτσια μου. Μία μέρα, καλοκαίρι ήταν, είπαμε με τις κόρες μου να πάμε μία βόλτα στο λιμάνι. Τις έβαλα ένα σορτσάκι και μία μπλούζα και μόλις ανοίξαμε την πόρτα να φύγουμε, μας είδε η μάνα μου και έγινε χαμός. Άρχισε να φωνάζει μπροστά στα παιδιά και να λέει σαν δεν τρέπομαι να βγάζω τα κορίτσια με σορτσάκια, ακόμα δεν πέθανε ο πατέρας τους και κανονικά για 1 χρόνο δεν έπρεπε να πηγαίνουμε πουθενά και τώρα που ήμουν ελεύθερη να μην έπαιρναν τα μυαλά μου αέρα. Τα παιδιά τρόμαξαν από τις φωνές της και τα καημένα μου έκλαιγαν μέχρι το βράδυ γιατί τελικά δεν πήγαμε και έχασαν την βόλτα τους. Τέτοια περιστατικά συνεχίστηκαν. Οι εντάσεις και οι καυγάδες μέσα στο σπίτι ήταν στην ημερήσια διάταξη και η μεγάλη μου άρχισε να μην πηγαίνει καλά στα μαθήματα, ώσπου μία μέρα ήρθε και το τελειωτικό χτύπημα. Εγώ δουλεύω σε λογιστικό γραφείο και είναι γνωστό πως στις αρχές του χρόνου που όλοι υποβάλλουν φορολογικές δηλώσεις έχουμε πολλή δουλειά. Ένα απόγευμα πήρα στο σπίτι να ενημερώσω ότι θα αργούσα 1 ώρα γιατί δεν είχα τελειώσει και έπρεπε να μείνω να κάνω κάποιες δηλώσεις. Η απάντηση του πατέρα μου ήταν ότι δεν γινόταν να κρατήσουν τις μικρές γιατί είχαν κανονίσει με τη μάνα μου να πάνε σε μία δουλειά. Του είπα να τις πάρουν μαζί τους και ότι δεν γινόταν να φύγω με τόση πολλή δουλειά γιατί θα έχανα και τη θέση μου. Μου είπε «Εγώ με τη μάνα σου θα φύγουμε, έχουμε και εμείς τις δουλειές μας, δεν θα σου κρατάμε συνέχεια τα παιδιά για τα κομμενηλίκια σου». Ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων, πάνω στο θυμό μου δεν θυμάμαι ακριβώς τα λόγια και μου το κλείσε. Τσαντίστηκα αλλά δεν το πήρα σοβαρά. Δεν φαντάστηκα ότι θα άφηνε 2 μικρά παιδιά μόνα τους στο σπίτι. Ευτυχώς που έφυγα από το γραφείο σε 1 ώρα ακριβώς, γιατί δεν ξέρω τι θα γινόταν. Γύρισα σπίτι και βρήκα τα παιδιά μου σε έξαλλη κατάσταση, να κλαίνε και να έχουν χύσει νερά στο πάτωμα. Άφησαν για 1 ολόκληρη ώρα 2 μικρά παιδιά, 5 και 7 χρονών, μόνα τους, στο σπίτι, εκτεθειμένα σε κάθε κίνδυνο. Τα παιδιά μου έπαθαν σοκ. Η μικρή μου έτρεμε και δεν μπορούσε να μιλήσει. Μετά από μέρες, η μεγάλη μου είπε ότι ο παππούς και η γιαγιά τους είπαν ότι θα έφευγαν και αυτές τους παρακαλούσαν και έκλαιγαν να μην φύγουν και ρωτούσαν που ήμουν και εκείνοι της είπαν ότι η μαμά τους ήταν με γκόμενο και δεν ήξεραν πότε θα γυρνούσα και έκλεισαν την πόρτα, τη κλείδωσαν και έφυγαν. Οι ίδιοι τους οι παππούδες κατατρόμαξαν τα παιδιά μου λέγοντάς τους ότι η μαμά τους δεν θα ξανάρθει και σαν να μην έφτανε αυτό, τα εγκατέλειψαν και έφυγαν. Σε έξαλλη κατάσταση μάζεψα ό,τι ρούχα και πράγματα βρήκα μπροστά μου και έφυγα. Πήρα τηλέφωνο τους γονείς του άντρα μου και εδώ και λίγο καιρό μένουμε εκεί. Η μεγάλη μου αναγκαστικά πάει σε άλλο σχολείο, κοντά στο σπίτι των πεθερικών μου και εγώ κάθε μέρα κάνω 1,5 ώρα να πάω και να έρθω στη δουλειά μου, αλλά δεν πειράζει, αρκεί τα παιδιά μου να είναι ασφαλή, να τα αγαπούν και να τα βλέπουν ως παιδιά και όχι ως ορφανά. Μόνο εγώ ξέρω τι τράβηξα για να τα συνεφέρω. Μήνες τρέχαμε σε παιδοψυχολόγο για τη μικρή, γιατί κάθε φορά που έφευγα ή δεν έβλεπε κάποιον γύρω της, νόμιζε ότι την άφησαν μόνη της και έτρεμε.
Λυπάμαι για τους γονείς μου, που δυστυχώς είναι δικοί μου, που δεν σεβάστηκαν την οικογένειά μου και τον πόνο μου. Λυπάμαι που εκείνη τη μέρα δεν τους έκανα μήνυση για έκθεση ανηλίκων σε κίνδυνο, να δούμε ποιος έχει γκόμενο και ποιος πρέπει να λέγεται γονιός. Δεν πειράζει όμως, έχει ο καιρός γυρίσματα. Εγώ χαίρομαι που τουλάχιστον στάθηκα τυχερή μέσα στην ατυχία μου και ενώ πολλοί γονείς αντιμετωπίζουν προβλήματα με τα πεθερικά τους, τα δικά μου πεθερικά είναι δύο υπέροχοι άνθρωποι που με έχουν αγκαλιάσει όπως δεν με αγκάλιασαν οι γονείς μου. Τους ευχαριστώ πολύ που στέκονται σαν πραγματικοί παππούδες στις κόρες μου και που τις αγαπούν και τις φροντίζουν όπως θα έκανε σήμερα ο πατέρας τους. Αγαπητοί μου φίλοι, τι έχετε να πείτε εσείς για αυτή την ιστορία? Γράφτε οπωσδήποτε στα σχόλια την άποψή σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε like.